אימא ואבא שהתחתנו, תראו כמה שהם יפים. זה סבא, נונו, וזינונה, הסבתא. בשנת 42 אנחנו גרים בוולוס, במרכז יוון. אבא מקבל הודעה מהפרטיזנים שאנחנו צריכים לברוח. אנחנו ברחנו ראשונים לפני כל היהודים של וולוס. ברחנו דרך הים לפרומירי. זה בפרומירי, איך שהגענו לפרומירי. חייבים להנציח את הכפר הזה. שם אני אישית שמעתי סיפורים מחברים שאינם כבר בחיים, שגם ברחו מוולוס לכפרים אחרים, טריקלה, ומשם לא כולם חזרו היהודים כמו שאנחנו, ולא כל הכפרים קיבלו אותם בסבר פנים יפות, חוץ מהכפר פרומירי. זה הכפר מיוחד במינו. לנו יש לפחות עכשיו את התחושה הזאת, שאם אנחנו לא נעשה עכשיו איזה שהם צעדים, אנחנו נחמיץ. אנחנו נחמיץ מלהעלות בעצם את כל התושבים, את האוכלוסייה הזאת, שהיא בעצם מסרה את נפשם. נכון. בשבילנו. אנחנו נביא את החומרים האלה אחר כך ליד ושם, כדי שאולי יוכלו להכיר בהם כחסידי אומות העולם, בתקווה שזה יעזור משהו להכיר בהם. נכון. זהו, אני אוטוטו בת 80, ואני לא יודעת כמה זמן זה יימשך החיים האלה. צריך להשאיר עדויות אחרינו. האחיות רבקה, מלכה וגאולה החליטו לארוז, לעזוב את ביתן שבבאר שבע ולטוס ביחד אל הכפר פרומירי שביוון, כדי להודות למי שהצילו את חייהם. רק ליהודים שהצליחו לברוח אל כפרים מבודדים כמו פרומירי היה סיכוי לשרוד. רובה המוחלט של הקהילה היהודית ביוון נשלח במהלך מלחמת העולם השנייה אל מחנות ההשמדה. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Η κυρία Μαρία κάθεται από εδώ. Ποια Μαρία? Από το φαρμακείο που έχει νύφη της. Ναι. Η θεία. Η θεία μόλις χωρίζουν τον δρόμο πιο κάτω, δεξιά θα πάρει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλώς τα παιδιά, καλώς τα παιδιά, καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Τι κάνετε, καλά είσαστε όλοι? Εμένα δεν με θυμάσαι, κυρία Μαρία. Καλά εσένα, είπατε, καθίστε παιδιά. Εμάς μικρές θυμόσαστε εμάς. Ο παππούς, ο Ραφαέλ. Ο παππούς ο Ραφαέλ μας παίρνει κάθε μέρα βόλτες. Ναχμίας. Δεν λες, εσύ είσαι το μικρότερο το κορίτσι. Εγώ είμαι από τις δίδυμες. Πάγατε με τον παππού βόλτα. Ναι. Εγώ είμαι στο σχολείο από κάτω και παππούς σας είχε από το χεράκι μία από εδώ, μία από εκεί και περνούσε βόλτα. Τι θυμάμαι άλλο? Τον Αρών δεν είσαι. Τον Αρών. Τον Αρών, εκεί, δεν σας είπα που δούλευε, πέφτανε τα παπούτσια. Ναι. Την κυρία Στέλλα, καθώς ήταν εδώ από κάτω. Κυρία Στέλλα. Ναι. Πώς με καλά έκανα, τι τώρα με βρήκατε χάλια ρε παιδιά. Να σας τα βγάλω εγώ? Ναι, είναι σχήμα το κεφάλι. Ναι, να, θα τα βγάλω εγώ. Όλα είναι καλά, να. Την κατοχή, εμείς μέναμε εδώ, όχι? Να, αυτό είναι το σπίτι. Αυτό το σπίτι που είναι εδώ απέναντι, μέναμε εμείς. Ναι. Φτωχικό, τι νομίζετε εσείς πλούσιος σπίτι, δεν είναι πλούσιος. Πλούσιος, η καρδιά είναι πλούσια και αυτό βγάζει έξω. Ήμαστανε Τα αδέρφια με το Καΐ, τα αδέρφια μου. Τι σχέσεις είχατε τότε με το, ήταν Εβραίοι? Εμείς δεν τις θεωρούσαμε ξένοι ανθρώπους, αλλά αδέρφια σαν ντόπιοι άνθρωποι. Ναι, μας αγαπούσαν, έπιζαμε.
Ναι, αδερφικά δεν είχαμε. Τώρα με τον καιρό που οι Γερμανοί, ακούσαμε ότι έρχονται οι Γερμανοί. Ναι, ναι. Οι γονείς σας τι λέγανε τότε που κρύψατε εδώ πέρα τους Εβραίους? Παρόλα αυτά, εσείς, όχι εσείς ιδιαίτερα, δηλαδή όλοι οι Έλληνες που ήταν τότε εδώ πέρα, οι γονείς σας, οι διάφοροι. Ναι, ναι. Τι λέγανε? Όχι, δεν έλεγαν, έλεγαν ανθρώποι, να γλιτώσουν. Αυτό είναι. מריה מתגעגעת אל ימים אחרים, בהם הכפר רמה קולות ילדים. עכשיו מתגוררות כאן רק 50 משפחות. הצעירים עזבו לערים הגדולות, ומי שנותרו הם בני הדור של מריה, שמסתתרים מפני החורף בבתיהם. אבא קיבל הודעה מהפרטיזנים שגרמנים בדרך לפיליון. התושבים שיתפו פעולה עם אבא ב100%, להעביר את כולנו לבקתות, להחביא אותנו. שהבקתות הרי מפוזרות פה בתוך הערים, בתוך השטחים שלהם. הם חשבו שלשם הם לא יגיעו. אני ורפי, אחי, עמדנו שם על החלון, וכל הזמן הסתכלנו על השביל, שאם נראה מגפיים, אנשים עם מגפיים מסתובבים, נודיע להורים. וכך היה. ראינו אותם, התחלנו לצעוק, הם באים, הם באים, הם באים. הרחודה. הגרמנים הגיעו, אבא מקבל אותם יפה, שמו לעצמם מוזיקה והתחילו לרקוד ולהשתולל ולהשתכר, ולוקחים את קטי הקטנה, אני זוכרת שהוא מחזיק אותי ביד ועושה כל מיני לולב כזה, רוקד. ואבא שלי מת מפחד, ואימא, מתח, כל דקה, כל שנייה זה היה מתח אחד גדול. כי לא ידעו מאיפה זה יבוא הפצצה, איפה הם יגלו. 2 לילות ישנו איתם. כאשר חזרנו מהבקתות, פה כל אנשי הכפר חיכו לנו, ועשו מסיבה שחזרנו כולנו, ניצלנו כולנו. כל הכפר שמח. זה החנות של אבא. זאת החנות, ופה למעלה הייתה עליית גג. יורבו היה תמיד הנדר של הכפר. אביו נסע בתואר לפניו, אבל השושלת הסתיימה לאחרונה לאחר שיצא לפנסיה. ביתו היחידה עזבה את פורמירי, ורק אהבתו שלו למקום ולחבריו משאירים אותו כאן. שם למעלה על ההר, ההורים של יורבו. היו. אורגו, כאן. Ναι, εντάξει. Εμείς τώρα ήταν η Γερμανία κατά σειρά. Οικογένειες που κρύψαν εδώ τότε στους Εβραίους, πού κρυφτήκανε, πού τους είχαν κρύψει? Πήγαν στα καλύβια, είχαμε καλύβια, διεξουργικά καλύβια. Όταν ήρθαν οι Εβραίοι εδώ, στο χωριό, και ήρθε και ο μπαμπάς μου τότε. Ναι, ήρθε κάποιος Αρών κανείς το θυμάμαι τώρα, με το γιο του πηγαίναμε σχολείο μαζί. Με το Χαΐμ, ο Ρεφάη. Είχε μια κουπέλα που ήταν κουπελίτσα τότε, τη λέγανε Κέτη. Ρίξικα τη λέγανε κιόλα τότε, και την δώσει στο χωριό τη λέγαμε Κέτη, τη λέγανε Κέτη, μικρούλα. Με τον μπαμπά, ο Αρών κανείς, και άνοιξε εδώ το μαγαζί. Μας φτιάχναν τα παπούτσια και εγώ έφτιαξα παπούτσια, με έφτιαξε ο πατέρας μου βέβαια. Έφτιαξε παπούτσια και μας έδωνα να δώσουμε λάδι, το θυμάμαι του λάδι 15 ουκάδες, να το δώσουμε στο Μαξούλιο, ότι γίνονταν εισοδεία. Και τα δέχονταν, ήταν καλός άνθρωπος, έτσι ξεπηρετούσε τον κόσμο τότε όλων. Εκτός αυτό είχε και στο Βόλο, τον ξέρανε. Και τώρα έμεινες μόνος σου? Εγώ μόνος μου είμαι, έχασα τη γυναίκα μου. Πάω πότε στο χωριό, στο Κουρίτσι πηγαίνω, άμα είσαι μόνος, δεν χρειάζεται να πούμε περισσότερα. Εντάξει.
אלקוס הפרטיזן יהיה בחודש הבא בן 100. בינתיים הוא נאחז ב-99. הוא לא ממהר להחליף קידומת. כועס כששואלים אותו איך הגיע לגילו המופלג. מאז שאשתו מתה לפני 8 שנים הוא חי לבדו בחדרון קטן וצנוע מול הים. Και να τα κάνετε 120. Έβαργες. Μάλλον τώρα όταν γεράσεις είναι πιο ασφικτική η ζωή. Δεν έχει ελευθερία δηλαδή. Καμιά φορά βλαστημάς την ώρα που γεννήθηκες. Γιατί είναι δύσκολα. Βέβαια, είναι δύσκολα. Θυμόσαστε τον καιρό που ήρθαμε εμείς οι Εβραίοι, Ναι. ο Αρών Γκανής που ήρθε με την οικογένεια στο Προμήρη. Πολύ θυμάμαι. Τους θυμόσαστε. Έφυγα εγώ τότε όμως. Φύγατε προς τα πού? Στην αντίσταση εκεί. Α, για την αντίσταση. την αντίσταση. Αλλά το σπίτι είχατε παππούδες, να πούμε, οι γονείς σας ήταν Πώς εκεί. εδώ ήταν οι παππούδες, Εκεί ήταν, βέβαια. Και τι κάνατε εκεί, πώς? Στην αντίσταση. Ναι. Όπου μπορούσαμε να πούμε, χτυπούσαμε Γερμανούς. Χτυπούσατε τους Γερμανούς. Όπου έβρισαν ευκαιρία. Όχι όμως να δώσουμε μάχη. Δεν μπορούσαμε γιατί είχαν όλα τα μέσα αυτοί. Ναι. Λοιπόν, αλλά όπου ήταν να πούμε, τη νύχτα τέλος πάντων, τους κουπανούσαμε. Σκοπός μας ήταν να τους αναγκάζουμε να έχουν περισσότερο στρατό εδώ. Να ενισχύουμε το Ανατολικό. Κατάλαβατε. Ναι, Αυτό κατάλαβα. ήταν, ναι. Αυτό. Ο Αρών Γκανής. Ο Αρών ήταν εδώ έτσι. Από φόβο δεν ήρθαν εδώ στο Προμήρη. Βέβαια, έτσι, ναι. Και εσείς τους φυλάξατε. Δεν φοβηθήκατε? Μα ήταν μεγάλο πράγμα αυτό που κάνατε. Που κάνανε οι γονείς σας, όλοι εκεί πέρα. Που δεν προδώσανε. Δεν προδώσανε τους Εβραίους. Μπορούσαν να τους προδώσουν. Με αυτό χρειάζεται και λίγο ανθρωπισμός. Αυτό είναι. Ανθρωπισμός. Αυτό ήθελα να ακούσω. Άμα μπορείς να κάνεις το καλό, να το κάνεις. Αυτό και να κρύψεις το κακό. Να, μπράβο. Ωραία, ωραία. Ωραία τα είπατε. Να είστε καλά. Και τώρα να σας πω καλά γεράματα, γιατί ακόμα δεν κλείσατε τα 100. Όχι, δεν είμαι γέρος ακόμα. Όχι. Δεν είμαι γέρος. Ακόμα δεν κλείσατε τα 100. Μπορεί να πούμε, ακόμα δεν πήγαμε τα πώς να πούμε. Όχι ακόμα. Περπατάω. Κύριοι και κυρίες, καλησπέρα σας. Εμείς ήρθαμε από το Ισραήλ με τα παιδιά μας, ανήψια, και ήρθαμε να ευχαριστήσουμε εσάς, τους γονείς σας, τους παππούδες, με τον πόλεμο, με την κατοχή, που σώσατε εμάς τους Εβραίους. Το δίνουμε ως δώρο από όλη την οικογένειά μας. Και όποιος θυμάται τον Αρών Γκανής, τον μπαμπά μας που έκανε εδώ πέρα θαύματα, επινόματί του, επινόματι τη μαμά μας, τα αδέρφια μας και όλη την οικογένεια, το δίνουμε ως δώρο για σας. Δεν σας ξεχνάμε και μην σας ξεχάσετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για όλους. Για όλους. Να είστε καλά. את סיפורי ההצלה והעדויות ששמעו מתושבי פרומירי החליטו האחיות להעביר לידי יד ושם, כדי לבקש ולהעניק לכל הכפר תואר של חסיד אומות עולם. ובינתיים הם מחדשות קשרים שנולדו לפני 70 שנה וקמים לתחייה ממש בימים אלה.